Τούτες τις πέτρες τις εσήκωσα όσο βάσταξα. Τούτες τις πέτρες τις αγάπησα όσο βάσταξα. Τούτες τις πέτρες τη μοίρα μου. Στο μεσημεριανό τραπέζι μιλάω για τη δωρική κρίνη, στον Φιλιέριμο. Από όσα έχω διαβάσει, πρόκειται για την καλύτερα διατηρημένη κρίνη της εποχής, αφού την αποδίδουνε στον 6ο αιώνα π.Χ. Άνθη της πέτρας μπροστά στην πράσινη θάλασσα, με φλέβες που μου θύμιζαν άλλες αγάπες, γυαλίζοντας στα αργό ψυχάλισμα. Άνθη της πέτρας φυσιογνωμίες που ήρθαν όταν κανένας δεν μιλούσε και μου μίλησαν.